Επανέρχομαι μετά από κάποιο χρονικό διάστημα σε έναν ιδιαίτερα οικείο χώρο για μένα, σε μια ομάδα με την οποία ζήσαμε ανεπανάληπτες στιγμές πριν από 2 χρόνια. Είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος γι' αυτό, γιατί βρίσκω πρόσωπα που συνδεθήκαμε αρκετά μαζί και είναι ό,τι ιδανικότερο για να μπορεί να ξεκινήσει ένας άνθρωπος μια συνεργασία. Δεν υπάρχουν πολλά λόγια τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή για να τα πούμε, θα τα λέμε τακτικά. Δεν είναι ώρα ούτε για υποσχέσεις, ούτε για ιδιαίτερες ανακοινώσεις. Πρέπει πρώτα να μάθω αρκετά πράγματα για την ομάδα μέσα σε μικρό χρονικό διάστημα φυσικά. Και το μόνο που μπορώ να πω είναι το ότι είμαι εδώ για να βοηθήσω με όλη μου την ψυχή και με όλη μου τις δυνάμεις σε αυτό το νέο ξεκίνημα της ομάδας που με τόσο χαρά διαπίστωσα ότι μέσα σε μικρό χρονικό διάστημα κατάφερε να κάνει τόσα βήματα για να ξανασταθεί στα πόδια της. Αν θέλετε κάτι να ρωτήσετε. Την Κυριακή κανονικά στον πάγκο. Χωρίς φόβο. Συνεργάτες θα έχετε. Συνεργάτης θα είναι ο προπονητής τερματοφυλάκων, θα είναι ο Νίκος ο Γρηγοριάδης. Έχω συνεργαστεί και στο παρελθόν μαζί του, είναι στον χώρο αρκετά χρόνια. Θα δούμε τώρα στο γυμναστή, είμαστε προς το παρόν λίγο με το παλικάρι που ήταν από το προηγούμενο team και θα δούμε στην πορεία πώς θα το κάνουμε. Ομολογώ το ότι φεύγοντας από εδώ ποτέ δεν σταμάτησα να ασχολούμαι και να μαθαίνω πράγματα για την ομάδα, γιατί το έκανα με χαρά. Είτε την προηγούμενη χρονιά στην προσπάθεια που έκανε στη Super League, είτε στο ξεκίνημα το φετινό. Ζώντας εδώ πέρα το προηγούμενο χρονικό διάστημα, ξέρω ότι αυτό το οποίο δεν λείπει από την ομάδα είναι η δυναμική. Έτσι, που έχει όλος ο σύλλογος, όλο το πνεύμα της ομάδας. Η άποψή μου είναι αρκετά θετική και η έλευσή μου έχει να κάνει ακριβώς με αυτό το πράγμα, το ότι μπορούν να γίνουν περισσότερα πράγματα στην ομάδα. Δεν ήταν δύσκολο το να αποφασίσω στο να επιστρέψω εδώ πέρα και από λίγο διαφορετικό πόστο. Δεν ήταν δύσκολο, γιατί πραγματικά αυτό που σας είπα πριν το εννοώ. Δηλαδή, παρόλο τα όποια προβλήματα αποδείχθηκαν ότι είχαμε εμείς στην πορεία, παρά αυτό που καταφέραμε να κάνουμε, το να πάρουμε το πρωτάθλημα και να βγούμε κατηγορία, αποδείχθηκαν μετά το ότι υπήρχαν προβλήματα στην ομάδα. Αλλά μαθαίνοντας και συζητώντας εδώ με τους ανθρώπους της καινούργιας κατάστασης ότι έχουν αλλάξει οι άρδιν όλα αυτά, δεν χρειάστηκε πολύ χρόνος σκέψη για να αποφασίσω. Δεν αλλάζει από τη μια μέρα στην άλλη με ούτε μαγικό ραβδί, ούτε προσπαθώντας να βάλεις από την πρώτη μέρα πράγματα αποκλειστικά δικά σου, γιατί το πιθανότερο είναι να την μπερδέψεις. Σίγουρα κάποια πράγματα στην αρχή θα είναι λογική συνέχεια της προηγούμενης κατάστασης και από εκεί και μετά θα περαστούν και καινούργια κομμάτια όσο το δυνατό συντομότερο που έχουν να κάνουν με εμένα.